Κάποιοι, ας πούμε, μας πήρατε τηλέφωνο ήδη και μας είπατε γιατί δεν έχουμε κοντά μας τον κύριο Καλόπουλο. Έναν κύριο αξιοπρεπέστατο, ο οποίος έχει έρθει πολλές φορές στην εκπομπή μας, ο οποίος αποδεικνύει ότι μπορεί να υπάρχει και μια ένα τεχνητό άναμα της φλόγας. Νομίζω ότι σήμερα το βράδυ, λίγο πριν ξεκινήσει η Μεγάλη Εβδομάδα, αυτό είναι ένα θέμα μιας άλλης εκπομπής. Η αυτανάφλεξη ή το τεχνητό άναμα του Αγίου Φωτός. Ας μείνουμε λιγάκι στο μυστηριακό, ας μείνουμε λιγάκι στο θείο, να δούμε τι συμβαίνει, να δούμε ποιο μήνυμα στέλνεται μέσα από το Άγιο Φως. Και βεβαίως μπορούμε να κουβεντιάσουμε σήμερα το βράδυ και την περίπτωση μιας ανθρώπινης παρέμβασης από τη Θεσσαλονίκη που έχει πολύ ενδιαφέρον. Εφόσον βεβαίως όλα αυτά ευσταθούν, ένας κύριος επιχειρηματίας, το όνομά του το έχουμε, το τηλέφωνο του το έχουμε. Δεν θέλει να ακούσει το όνομά του, το σεβόμαστε. Θέλω όμως να ακούσω τι έζησε, γιατί έχει κάνει μια έρευνα για το Άγιο Φως. Στα Ιεροσόλυμα τον ακούσουμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Χαρδαβέλα. Χαίρετε. Συγχαρητήρια καταρχάς για την εκπομπή σας, η οποία προσπαθεί να ανοίξει τις πύλες του εσωτερισμού. Είναι πολύ ωραία εκπομπή και την παρακολουθώ τακτικά. Πέστε μου. Λοιπόν, ξεκίνησα να κάνω αυτή την έρευνα με μια αφορμή που μου δόθηκε κατά τα παιδικά μου χρόνια, όταν μου κάνανε γενέθλια με κάποια κεράκια τα οποία ναι μεν τα έσβηνα αλλά μετά ξανανάβανε. Μάλιστα. Ξεκίνησα λοιπόν και πήγα ένα ταξίδι στους Αγίους Τόπους σε μεγαλύτερη ηλικία, με αφορμή βέβαια αυτή την παιδική μνήμη, και ζήτησα με κάποιον τρόπο, όπως εξήγησα και πιο πριν, ένα κομμάτι από τις λαμπάδες οι οποίες ανάβουν μέσα στο ναό της Γεννήσεως. Όχι Γεννήσεως. Τις λαμπάδες της Αναστάσεως. Τις λαμπάδες των πιστών ή τις λαμπάδες του Πατριάρχη? Από τις λαμπάδες που είχε ο Πατριάρχης στα χέρια του, ένα κομμάτι ζήτησα από έναν ιερωμένο. Τους μασαλάδες. Επειδή ο κόσμος δεν καταλαβαίνει, να τους πούμε, γιατί ίσως δεν θέλετε να το πείτε εσείς, μας το είπατε εμάς. Αυτό έγινε μέσα από κάποιον παπά, από τον οποίο ζητήσατε και πήρατε ένα κομμάτι από τη λαμπάδα του Πατριάρχη. Ακριβώς με τη δικαιολογία ότι το θέλω σαν γούρι. Ναι. Έτσι. Σε καμία περίπτωση δεν θα του έλεγα ότι το ήθελα για να το αναλύσω. Μάλιστα. Μετά λοιπόν, όταν γύρισα εδώ στην Αθήνα, σε κάποιους φίλους μου, χημικούς, τους το έδωσα για να το αναλύσουν αυτό το κομμάτι. Θέλετε να μάθετε τι βρήκαμε μέσα σε αυτό το κομμάτι? Τι βρήκα, διάπεστε μου. Βρήκαμε υπολείμματα κίτρινου φωσφόρου, καθώς και υπολείμματα από σκόνη θερμίτη. Θερμίτη. Μάλιστα. Τι ρόλο παίζει ο θερμίτης, κύριε Θεοφίλου? Λοιπόν, ο θερμίτης είναι ένα υλικό το οποίο σαν σκόνη αποτελείται από σκόνη αλουμινίου και σκόνη από μαντέμι. Η ιδιότητά του είναι ότι όταν αναφλέγεται, εκτός από πολύ υψηλή θερμοκρασία, γύρω στους 3.000 βαθμούς Κελσίου, εκπέμπει ένα φοβερά εκτυφλωτικό φως. Προφανώς φαίνεται το χρησιμοποιούν για το εκτυφλωτικό φως αυτό το υλικό, όσο για τον κίτρινο φόσφορο, για να καταλάβουν και οι τηλεθεατές, είναι ένα υλικό το οποίο έχει την ιδιότητα όταν έρθει σε επαφή με τον ατμοσφαιρικό αέρα να αυτοαναφλέγεται. Παίρνει φωτιά μόνο του δηλαδή. Ναι. Το ερώτημά μου εμένα είναι το εξής. Γιατί δεν αυταναφλέγει η λαμπάδα του Πατριάρχη πριν μπει μέσα στο κουβούκλιο το ιερό και ανεφλέγει μέσα στο κουβούκλιο? Διότι αν αυτό που λέτε με την, επαφή με τον ατμοσφαιρικό αέρα παίρνει φωτιά αυτό το φωσφόρο, το κίτρινο κλπ, ο Πατριάρχης μπαίνει με σβηστές λαμπάδες μέσα στο ιερό κουβούκλιο. Δεν θα έπρεπε να είχαν ανάψει πριν? 4 μάτσα επί 33. 4 μάτσα επί 33. Ορίστε. Ότι η ανάφλεξη, ο χρόνος ανάφλεξης του φωσφόρου μπορεί να καθοριστεί από χημικούς καταλύτες, οι οποίοι μπορούν με κάποια χημική σύνθεση να καθορίσουν το χρόνο της ανάφλεξης ή να μειώσουν το χρόνο της ανάφλεξης. Λένε οι ιερωμένοι, αλλά και τι υποστηρίζουν καθηγητές της χημείας για το φαινόμενο της αυτανάφλεξης των κεριών. 1675, όταν ο αλχημιστής Μπραντ, αναζητώντας τη φιλοσοφική λίθο, παίρνει από το έδαφος απόσταγμα από υπολείμματα ούρων και ανακαλύπτει μια ουσία με περίεργες ιδιότητες. Μια ουσία που εκπέμπει φως. Αυτό το χημικό στοιχείο που φέρει το φως το ονομάζει φωσφόρο. Ο Μπραντ προσπαθεί να κρατήσει επτασφράγιστο μυστικό τον τρόπο παρασκευής. 2 χρόνια μετά όμως εκμεστερεύεται ο ίδιος το φίλο του Κράφτ και αυτός με τη σειρά του, σε μια επίδειξη δύναμης, το παρουσιάζει στην αυλή του βασιλιά της Αγγλίας Καρόλου Β. 332 χρόνια μετά, η ανακάλυψη του Μπραντ από απόσταγμα ούρων έρχεται να αμφισβητήσει το μεγαλύτερο θαύμα της Ορθόδοξης πίστης, το Άγιο Φως. Θα εμβάψω
στο φωσφόρο το συγκεκριμένο κερί και μετά από λίγο χρόνο αυτό θα αυταναφλεγεί. Λευκό φωσφόρο διαλυμένο σε οργανικό διαλύτη. Το φυτίλι 12 λεπτά και το κερί άναψε. Για να δούμε, εδώ ακριβώς έγινε η ανάφλεξη. Το μεγαλύτερο θαύμα της Ορθόδοξης Εκκλησίας μετατρέπεται σε μύθο που καταρρίπτεται εδώ, μπροστά στα μάτια μας. Εγώ δεν λέω τι γίνεται στα Ιεροσόλυμα, εγώ λέω ότι αυταναφλεγόμενα κεριά μπορεί να επιδείξει πλέον και η επιστήμη σήμερα με τρόπους που ήταν διαχρονικά δυνατοί. Καρέ, ο συγγραφέας Μιχάλης Καλόπουλος ακολουθεί τα βήματα του Κράφτ και παρουσιάζει στα τηλεοπτικά πλατό με χημικές ουσίες το φαινόμενο της αυτανάφλεξης. Και μπορεί όλοι να έχουμε μείνει με το στόμα ανοιχτό, καθηγητές φυσικής και χημείας όμως το παρακολουθούν αδιάφοροι. Καθώς στην επιστημονική κοινότητα η αυτανάφλεξη με τη βοήθεια του φωσφόρου είναι γνωστή από το 16ο αιώνα. Ο φόσφορος, ο λευκός, όταν έρχεται σε επαφή με το οξυγόνο του αέρα, αναφλέγεται. Κερί το βάλουμε μέσα σε διάλειμμα φωσφόρου, μπορεί να αυταναφλεγεί είτε μετά από μερικά λεπτά, είτε από μερικές ώρες, ακόμα και μέχρι από μερικές ημέρες. Η φλόγα που άναψε στα χέρια του κυρίου Καλόπουλου έφερε πυρκαγιά αντιδράσεων στους εκκλησιαστικούς κύκλους. Πιστέψω ότι ένας Θεός, ο Πάνσοφος, δημιουργός του σύμπαντος, έχει ανάγκη να ανάβει κεριά και καντήλια κάθε χρόνο στα Ιεροσόλυμα υπό τύπο θαύματος. Ουδέν κρυπτό υπό τον ήλιο, λένε οι ιερείς. Και 2007 χρόνια μετά είναι πολλά για να παραμείνει κρυφή η αλήθεια. Ταύμα ή επιστημονικά εξηγήσιμο φαινόμενο, αλήθεια ή αυταπάτη μπροστά στα μάτια εκατομμύριων πιστών. Κάπου εκεί όμως υπάρχει πάντα μια χρυσή τομή. Αυτή που λέει πως αν ψάχνεις για θαύματα, μην περιμένεις να ανάψουν τα κεριά, απλά κοίτα γύρω σου. Δεν είμαι εγώ που καταγγέλλω την μη αυθεντικότητα του Αγίου Φωτός. Είναι κατά κύριον λόγο ο Αδαμάντιος Κοραής, ο οποίος πριν από 200 τόσα χρόνια έγραψε τα περί Ιερουσαλήμ Αγίου Φωτός και τα χαρακτήρισε ψευδοκατέβατα φώτα, δείχνοντας ότι έχουν κακή προέλευση. Κατάγονται από ένα μοναστήρι από τη Γαλλία γυναικών, μετά τα πήραν Σαρακινοί και μετά έφτασε με τους Σταυροφόρους τον 9ο αιώνα και άρχισε να λειτουργείται από το 10ο-11ο αιώνα στην Ιερουσαλήμ. Ο ισχυρισμός ο δικός μου είναι ότι από τη στιγμή που η επιστήμη ανάβει δια αυταναφλέξεων κεριά, πάβει για αυτούς που θέλουν το θαύμα. Αυτούς που δεν θέλουν να πάβει το θαύμα, μπορεί άνετα να συνεχίσει. Δηλαδή τι κάνανε, φωνάξατε έναν σκηνοθέτη? Δεν ξέρω, κύριε Παυλόπουλε, και ποτέ δεν έγραψα εγώ τι κάνανε. Σαν τον κύριο Κολάτο, ας πούμε. Εγώ είπα ότι από τη στιγμή. Φτιάξε μας μια ωραία παράσταση να υπάρχει με 33 κεριά όσα και τα χρόνια του Ιησού. Κανένας δεν μπορεί να ξέρει τι συμβαίνει στα Ιεροσόλυμα. Υπάρχει δικαιολογημένος ισχυρισμός. Από τη στιγμή που αυταναφλεγόμενα κεριά και καντήλες μπορούν να παραχθούν με επιστημονικό τρόπο, δικαίως η αμφισβήτηση έχει να όψει. Εγώ δεν μπορώ να ξέρω. Μα σας παρακαλώ, αφήστε με. Λοιπόν, δεν μπορώ να ξέρω αν οι πύρινες σφαίρες που κάποιοι επικαλούνται είναι αλήθεια. Μας έφερε ένας καλόγερος ένα βίντεο όπου μια πύρινη σφαίρα πάνω από τις κεφαλές των ανθρώπων. Μπορείτε να το ξέρετε, λέτε. Μικρή παρατήρηση πάνω στο βίντεο αυτό που μας έφερε ο καλόγερος. Δείχνει ότι πρόκειται για μια αυταναβλεγόμενη δεσμίδα κεριών, η οποία περιφέρεται μεταξύ των πιστών. Δεν είναι σφαιρικό τίποτε παρά μόνο τη στιγμή που δεν εστιάζει καλά ο φακός πάνω στην εικόνα. Γίνεται 2 φορές σφαιρικό και εκείνη τη στιγμή δεν έχει νετάρει η συγκεκριμένη κάμερα πάνω στο αντικείμενο. Είναι αντανάκλαση πάνω στο φακό και όχι σφαιρικό αντικείμενο. Αυτοί οι ισχυρισμοί λοιπόν που προκύπτουν από το πουθενά, ο ίδιος Καλόγερος, σε μια εκπομπή που έχω εγώ μαγνητοσκοπημένη, ισχυρίζεται ότι δεν είδε τίποτα, αλλά το πρόσεξε στο βίντεο. Αργότερα λέει ότι το είδα πρώτα και μετά το μαγνητοσκόπιο. Αναβαθμίζονται λοιπόν οι ισχυρισμοί όλων. Έχουμε αυτόπτων μαρτύρων τις περιγραφές, όπου αυτά που οι άνθρωποι αυτοί ονομάζουν Άγιον Φως δεν είναι τίποτα άλλο από τις εκατοντάδες κάμερες που έχουν φλας και ανάβουν μέσα στο ναό. Να λέμε σε εκατομμύρια πιστών ότι όλα αυτά τα χρόνια πέφτουν ενδεχομένως ή πιθανότατα θύματα πλάνης. Κύριε Παυλόπουλε, εγώ δεν λέω μόνο αυτό, εγώ λέω κάτι πολύ χειρότερο από αυτό. Εγώ λέω ότι οι θρησκείες ολόκληρες είναι κατασκευάσματα πλάνη και κατασκευάσματα του Ιερατείου. Τα θαύματα της Παλαιάς Διαθήκης είναι όλα πλαστά. Επίσης και της Καινής Διαθήκης. Πιο ισχυρό ισχυρισμό δεν μπορώ να ορθώ. Σταματήστε τα σύνορα. Κύριε Βίρλα, παρακαλώ, θα σας δώσω το λόγο. Η γνώμη μου είναι αυτή και έχω γράψει 3 βιβλία πάνω στην Παλαιά Διαθήκη και ένα βιβλίο στην Καινή Διαθήκη.